Η περιβαλλοντική οργάνωση Fundación Oso Rardo παρουσιάζει οδηγίες για την ασφαλή επίσκεψη στους τόπους της καφέ αρκούδας. Η εξερεύνηση των βιοτόπων όπου ζει η αρκούδα και τα υπόλοιπα είδη της άγριας ζωής είναι ένα μεγάλο προνόμιο. Οι παρακάτω συμβουλές θα σας βοηθήσουν να απολαύσετε αυτά τα τοπία με επαρκή ασφάλεια τόσο για εσάς όσο και για τις ίδιες τις αρκούδες. Παρακολουθήστε τις από μακριά και θαυμάστε τις από τη μεγαλύτερη δυνατή απόσταση χωρίς να ενοχλείτε το περιβάλλον γύρω σας. Είναι πάντα συναρπαστικό να παρατηρείτε μια αρκούδα στο φυσικό της περιβάλλον, αλλά ποτέ δεν πρέπει να την πλησιάζετε. Θα την ενοχλήσετε και αν νιώσει απειλή, μπορεί να καταλήξετε με προβλήματα. Πάντα να περπατάτε σε μονοπάτια με σήμανση και να μην βγαίνετε από αυτά. Και αν έχετε σκύλο, κρατήστε τον δεμένο σε λουρί. Μην αφήνετε σκουπίδια που μπορεί να τραβήξουν την προσοχή των αρκούδων. Τους ελκύει η μυρωδιά και το να αφήνετε ίχνη φαγητού δεν είναι καλή ιδέα. Καλό είναι να μεταφέρετε μία τσάντα στην οποία θα τοποθετείτε όλα τα υπολείμματα φαγητού. Με αυτόν τον τρόπο και θα είστε ασφαλείς και δεν θα ρυπαίνετε το περιβάλλον. Αν συναντήσετε ίχνη αρκούδας, μη σκεφτείτε ποτέ να τα ακολουθήσετε, όσο δελεαστικό και αν σας φανεί. Μπορεί να ευνηδιάσετε μια αρκούδα που τρώει ή ξεκουράζεται. Για να απολαύσετε αυτή τη συναρπαστική στιγμή, μπορείτε να τραβήξετε φωτογραφίες από τα ίχνη και να συνεχίζετε το δρόμο σας. Μην πλησιάζετε κανένα νεκρό ζώο. Παρόλο που η διατροφή μιας αρκούδας είναι κυρίως χορτοφαγική, με βάση τη φυλλώδη βλάστηση και τα φρούτα, οι αρκούδες τρέφονται και με πτώματα και μπορεί να ξεκουράζονται παραδίπλα και να σπεύσουν να προστατεύσουν την τροφή τους από εσάς. Εάν συναντήσετε σε κοντινή απόσταση αρκούδα που δεν έχει εντοπίσει την παρουσία σας, προσπαθήστε να οπισθοχωρήσετε χωρίς να την ειδοποιήσετε. Αν μια αρκούδα προσέξει την παρουσία σας, είναι καλύτερο να μην φωνάξετε και να μην κάνετε απότομες κινήσεις. Η αρκούδα κατά κανόνα θα συνεχίσει το δρόμο της. Η αρκούδα μπορεί επίσης να σηκωθεί στα πίσω πόδια της. Μείνετε ψύχρεμοι. Αυτή η στάση δεν δείχνει επιθετικότητα. Είναι απλώς ένας τρόπος για να καταλάβει τι έχει απέναντί της. Μην τρέχετε, μην φωνάζετε και μην εκφοβίζετε την αρκούδα. Μπορεί να αισθανθεί ότι απειλείται και αυτό δεν είναι καλό. Όταν βλέπετε ένα αρκουδάκι, να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί και να μην κινηθείτε προς αυτό. Θαυμάστε το από απόσταση και συνεχίστε προσεκτικά το δρόμο σας. Μην πλησιάζετε ποτέ ένα αρκουδάκι. Η μητέρα του είναι ιδιαίτερα προστατευτική και δεν θα είναι μακριά. Σε πολύ σπάνιες περιπτώσεις, οι αρκούδες θα κάνουν εικονική επίθεση αν νιώσουν ότι απειλούνται. Προχωρούν λίγα μέτρα μπροστά, σταματούν πριν φτάσουν σε εμάς και μετά τρέπονται σε φυγή. Είναι μια προειδοποίηση για να τις αφήσουμε στην ησυχία τους. Στην εξαιρετικά σπάνια περίπτωση επίθεσης από αρκούδα, μην προσπαθήσετε να αντιπιτεθείτε. Κουλουριάστε το σώμα σας και προστατέψτε το κεφάλι σας με τα χέρια σας. Όταν καταλάβει ότι δεν θέλετε να τη βλάψετε, η αρκούδα θα σας αφήσει και θα φύγει. Αν βρούμε μια αρκούδα σε έναν δρόμο μπροστά από το όχημά μας, φρενάρουμε προσεκτικά μέχρι να σταματήσουμε, ανάβουμε τα φώτα έκτακτης ανάγκης, τα αλάρμ και περιμένουμε μέχρι η αρκούδα να εγκαταλείψει το οδόστρωμα. Το να ακολουθούμε μια αρκούδα με το αυτοκίνητο είναι επικίνδυνο τόσο για την αρκούδα όσο και για άλλους οδηγούς. Πλέον είναι και παράνομο. Η κλιματική αλλαγή οδηγεί σε θερμότερους χειμώνες με λιγότερο χιόνι. Έτσι οι αρκούδες είτε δεν πέφτουν καθόλου σε χειμερή ανάρκη, είτε το κάνουν για μικρότερο διάστημα. Ακολουθήστε τις παραπάνω οδηγίες και κατά τον χειμώνα. Μπορεί να είναι δελεαστικό να ακολουθήσετε ίχνη αρκούδας μέσα στο χιόνι, αλλά θυμηθείτε ότι δεν πρέπει να το κάνετε. Με ευαισθησία για κοινή λογική, η επίσκεψή σας στα βουνά της καφέ αρκούδας θα είναι μια ασφαλής και συναρπαστική εμπειρία. Σας ευχαριστούμε που ακολουθήσατε τις οδηγίες μας. Αυτό το βίντεο έχει δημιουργηθεί με την οικονομική συμβολή του προγράμματος LIFE της Ευρωπαϊκής Ένωσης.